Όχι, δεν είναι αυτή. Αυτό είναι ένα ψεύτικο χαρτί. Να μην πω ότι κάνει και η γυναίκα του. Έχεις εδώ πέρα τον πρόεδρο της Ελληνικής Συνέλευσης και μου λες να απαντήσω στον κάθε κερατά. Στο κανάλι το λέει. Η αστυνομία δεν το λέει. Λοιπόν, φορτώματα θα έχεις, μικρέ. Θα το ξέρεις τώρα. Και τώρα γέλα, αλλά θα είναι τα φορτώματα μεγάλα. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Καλησπέρα μπαμάτι και μπαμάτες. Σήμερα, στο Πάμε και Πάρτο, έχουμε ένα καλεσμένο, ο οποίος είναι πάρα πολύ γνωστός, με πάρα πολλά λεφτά, τον Αρτέμι το Σόρα. Καλησπέρα σας κύριε. Αρτέμις Ώρας. Σωτήρας ή απατεώνας. Ματσωμένος ή ψιλικατζής. Μεσσίας ή απλά άλλος ένας μαλάκας. Ο άνθρωπος που ήρθε για να μας διδάξει, όπως λέει. Ο άνθρωπος που και μόνο στο άκουσμα του ονόματός του κάνει την καρέκλα του Σόιμπλε να τρίζει. Το όνομά του έχει κάνει μέχρι και ταξιτζίδες να σταματούν σε κόκκινο φανάρι από το δέος. Απόψε, στον Πάμε Σέτα, ανακαλύπτουμε όλη την αλήθεια που κρύβεται πίσω από αυτό τον το τον άνθρωπο Αρτέμι Σόρα. Πώς έβγαλε τόσα πολλά λεφτά? Λοιπόν, για να τελειώνει αυτό το πράγμα. Εγώ είχα στην κατοχή μου εξωγήινη τεχνολογία που ήταν γνωστή και στους αρχαίους Έλληνες. Πούλησα λοιπόν αυτή την τεχνολογία στους Αμερικανούς. Κοινώς έπιασα κορόιδο τον Ομπάμα και το πούλησα για 3-3. Και επειδή κάποιοι δεν ξέρουν πόσο είναι αυτό το χρηματικό ποσό, Μάλιστα, πείτε μας. να σας πω και αναφέρουμε στους τηλεθεατές αυτή τη στιγμή, 1 τρισεκατομμύριο είναι 1000 δισεκατομμύρια. 1000 δις, έτσι, δις. This is a pen, για παράδειγμα. Τόσο. Ειλικρινά τώρα, περιμένεις να σε πιστέψουμε, μας δουλεύεις τώρα? Καθόλου. Κάπου εδώ ζητήσαμε από τον κύριο Σόρα να μας σχολιάσει τη φωτογραφία του αρχαίου του προγόνου, επαμεινώντας Σόρα. Που έχω εδώ στα χέρια μου. What the fuck? Όχι, δεν είναι αυτό. Αυτά είναι γελιότητες. Αυτό είναι ένα ψεύτικο χαρτί είναι αυτό. Ένα ψεύτικο χαρτί. Ανακυκλωμένο χαρτί είναι αυτό. Ψεύτικο χαρτί. Που σας λένε ότι τα δέντρα τα κόβουν για να κάνουν χαρτιά. Παραμύθια είναι αυτά. Παραμύθια σας δουλεύουνε. Αλλά έννοια σου και έρχεται η ώρα τους. Έρχεται. Και αυτόν και των γυναικών τους. Και ας γυρίσουμε σελίδα τώρα και ας πάμε σε μια άλλη πολύ πιο κρίσιμη ερώτηση. Γαμάζεις ρε μαλάκα? Κοίταξε τώρα όμως. Έχεις μπροστά σου τον πρόεδρο της Ελληνικής Συνέλευσης. Και αποφασίζεις να τον ρωτήσεις αυτό. Πάτε καλά μωρέ? Προφανώς και γαμάω. Εδώ γαμάνε άλλοι κι άλλοι. Με Fiat Punto. Φτιαγμένο. GT. Και δεν αγαμίσει ο Αρτέμις ο Σόρας. Με τα 7-3. Έτσι αυτά εντάξει είναι αστεία πράγματα αυτά τώρα έτσι. Δεν χρειάζεται να τα συζητάμε. Δεν ενδιαφέρουν τον κόσμο. Και επειδή είστε τσοτοκάναλα και δεν τα λέτε. Παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Να σας υπενθυμίσω ότι στις 30 Φλεβάρι του 2023 έκανα πρόταση ήδη. Είναι γραπτή ρε παιδιά. Υπάρχει εκεί. Υπάρχει να πάτε να τα ζητήσετε. Αλλά είστε χορόιδα. Έχω κάνει λοιπόν πρόταση επίσημη στο κράτος για να κάνω δωρεάν μαθήματα εγώ ως Αρτέμις Σόρας ως ιδιώτης. Μάλιστα. Για το πώς να γαμάει ο Ελάνιος. Και δεν το ακούσετε παντού, το ακούσατε πουθενά. Τι σας το κρύβουμε κύριε Σόρα? Εγώ δεν το άκουσα κύριε. Εμένα τι να μιλιάσει, τι να μιλιάσει. Εγώ 17 τρισεκατομμύρια. Κάτσε και θα μας τρελάνεις. Θες να μου πεις ότι ακόμα και εμένα, φίλο μου, άμα έρθω εγώ, ο οποίος έχει καιρό να... άμα σε ακολουθήσει, άστα φίλος μου, άστα, έλα τώρα, έλα φίλος μου, στον Αρτέμι το Σόρα, δεν περνάνε αυτά. Λοιπόν, αν με ακολουθήσεις, στο λέω, θα έχεις φορτώματα μικρέ, θα έχεις φορτώματα, πολλά, και όλα αυτά τελείως δωρεάν. Μόνο με 30 ευρώ! Πόσα χρήματα έχετε κύριε Σόρα, δεν θα μπορούσατε και εσείς λίγο να... Θα μπορούσα, φυσικά και θα μπορούσα. Είμαι ο Αρτέμις ο Σόρας, έχω 37-3. Αλλά πού να τα χαλάω τώρα, για 30 ευρώ θα χαλάω 37-3. Δεν έχουνε ρέστα, δεν έχουνε. Πηγαίνετε να ρωτήσετε. Αυτά που σας λένε δεν έχουνε ρέστα, έχω δοκιμάσει. Έχω πάρει και τα 42 που δεις, έχω πάει, δεν έχουμε ρέστα λέει από 57 δις. Μισό λεπτό γιατί μας τα λέτε λίγο περίεργα νομίζω. Θέλετε να μου πείτε ότι δηλαδή. Μικρέ, φορτώματα θα έχεις μικρέ, φορτώματα θα έχεις. Αυτό το εγγυούμαι εγώ. Και μάλιστα μεγάλα.
άνω των 120 κιλών. Αυτό δηλαδή το μάθατε από τους εξωγήινους, από τους ΕΛ. Γιατί, κάτσε λίγο. Αυτό μου το έχει μάθει ο φίλος μου, ο πολύ καλός μου φίλος και συνεταίρος, ο πορνομετανάστης. Είμαι εθνικογαμιστής. Θέλω να γαμάω και να γαμάνε κι όλοι οι Έλληνες. Όπου δεν σου κρύβω ότι οι δυο μας μόνο πέρυσι έχουμε γαμίσει περίπου τα 700.000 γυναίκες. Εγγύησης ώρα. Off the record. Γίνεται πως να το χαμηλώσουμε λίγο γιατί θα μας πάρει ο κόσμος με τις πέτρες. Γίνεται να πιστέψει κανένας αυτό το πράγμα. Το κράτος δικαίου! Το κράτος δικαίου! Και εσύ κακιά ξεφτέρη. Ρε εσύ εδώ έχουν πιστέψει ότι έχω 3 τρισεκατομμύρια. Τις γκόμενες τα κόλλες σου. Και πριν φύγω θέλω να δηλώσω το σύνθημά μας είναι ο Ελλάς αρχαία χώρα, ήρθε η ώρα για το σώρα. Ήταν ο Μίκλο με τον Αρτέμι Σώρα, πάνω και πάνω.